Γεια σας. Αυτή η εργασία ασχολείται με τα νομοσχέδια ΑΚΤΑ, ΠΑΙΠΑ, ΣΟΠΑ, ΣΥΣΠΑ, που στόχο έχουν την πάταξη της πειρατείας στο διαδίκτυο κυρίως, και πιο συγκεκριμένα θα ασχοληθούμε με τα αποτελέσματα που θα έχουν στην καθημερινότητα για στα δικαιώματά μας. Στη συνέχεια θα τα αναλύσουμε και θα μελετήσουμε τις αντιδράσεις, είτε θετικές είτε αρνητικές, που επέφεραν σε παγκόσμια κλίμακα, φτάνοντας έτσι στην απάντηση του ερωτήματός μας, κατά πόσον αυτά τα νομοσχέδια καταπατούν τις ατομικές ελευθερίες και τα δικαιώματα των ανθρώπων. Στόχος αυτής της εργασίας μας ήταν η ενημέρωση τόσο η δικιά μας όσο και των υπολείπων συμμαθητών μας σχετικά με το νέο νομικό πλαίσιο όσον αφορά την πειρατεία στο διαδίκτυο, αλλά και τους περαιτέρω τομείς που τα νομοσχέδια αγγίζουν, με αποτέλεσμα να προκαλούν μεγάλες αλλαγές στην καθημερινότητά μας. Η γνώση του περιεχομένου της εργασίας αυτής ωφελεί αυτούς που ασχολούνται περισσότερο με το ίντερνετ, αλλά και τους δημιουργούς, καλλιτέχνες και ψηφοφοράδες. Κατά τη διάρκεια του project, όμως, 2 από τα 3 αρχικά νομοσχέδια πάγωσαν και προτάθηκε ένα καινούριο. Γι' αυτόν τον λόγο θα πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι από τη στιγμή που η εργασία μας ασχολείται με νομοσχέδια, το περιεχόμενό της είναι ρευστό και τα πράγματα αλλάζουν συχνά. Έτσι, τα θέματα που περιλαμβάνει είναι μέχρι τις 8 Πέμπτη του 2012 και μπορεί στο κοντινό μέλλον να αλλάξουν. Αρχικά ξεκινάμε με την ΑΚΤΑ. Οι πρώτες πληροφορίες στο ευρύτερο κοινό σχετικά με την ΑΚΤΑ τις δημοσίευσε το Wikileaks το 2008. Πρόκειται για μια διακρατική συμφωνία που έχει ως στόχο την εδραίωση ενός διεθνούς νομικού σχεδίου όσον αφορά την ενδυνάμωση των πνευματικών δικαιωμάτων για την καταπολέμηση της πειρατείας και των παρανόμων αγαθών, δημιουργώντας έτσι ένα νέο αυτόνομο σώμα εκτός των υπαρχόντων φόρου, το οποίο είναι υπεράνω του Παγκόσμιου Οργανισμού Εμπορίου. Τι περιέχει? Γενικά, υποστηρίζει ότι οι υποχρεώσεις υπάρχουν από άλλες συμφωνίες και η συνθήκη αυτή ισχύει μόνο στα ήδη υπάρχοντα κατοχυρωμένα πνευματικά δικαιώματα στη χώρα στην οποία ισχύει. Οι εκάστοτες κυβερνήσεις μπορούν να μοιράζονται μεταξύ τους πληροφορίες και να επιβάλλουν πιο αυστηρά μέτρα από αυτά που προβλέπονται με στόχο την ενδυνάμωση του νόμου. Η συνθήκη ισχύει και σε ελεύθερες ζώνες. Οι κάτοχοι των πνευματικών δικαιωμάτων έχουν το δικαίωμα να απαιτήσουν με αστικές διαδικασίες την καταστροφή πειρατικών αγαθών και πλαστών εμπορικών σημάτων. Το νομοσχέδιο καθιστά νομικά υπεύθυνες για την παρακολούθηση των δραστηριοτήτων των χρηστών του διαδικτύου υπηρεσίες παροχής διαδικτύου της ISP. Για παράδειγμα, παλιότερα, όταν κατεβάζαμε ή μοιραζόμασταν ένα αρχείο, σπάνια ασκούνταν κάποια ποινική δίωξη, αλλά με την άκτα το ίντερνετ θα παρακολουθείτε για να τιμωρεί τους παραβάτες. Η ΑΚΤΑ επίσης βρίσκει εφαρμογή και σε άλλους τομείς. Παραδείγματος χάρη σε βιομηχανίες φαρμάκων και τροφίμων, με αποτέλεσμα να απαγορεύεται η κατασκευή φαρμάκων γενώσιμα και η χρησιμοποίηση κατοχυρωμένων σπόρων καλλιέργειας. Αλλά κυρίως στη βιομηχανία της μόδας, της μουσικής και του κινηματογράφου. Για παράδειγμα, ας πούμε πως αποφασίσατε να πάτε σε κάποια σχολή και να μάθετε ένα μουσικό όργανο. Πληρώσετε κανονικά τα μαθήματά σας και αποκτήσατε τη γνώση. Αυτή τη γνώση αποφασίσετε να τη μεταλαμβαδεύσετε στα παιδιά σας, στη γυναίκα σας, σε κάποιον δικό σας άνθρωπο. Σύμφωνα με το ΑΚΤΑ, είσαστε παράνομοι καθώς δώσατε αυτή τη γνώση χωρίς πληρωμή. Δωρεάν δηλαδή, καθώς το ΑΚΤΑ τη θεωρεί ιδιοκτησία copyright κάποιον και μόνο. Σύμφωνα με το ΑΚΤΑ, η πράξη αυτή θα θεωρείται παράνομη και θα επιβάλλει μεγάλα χρηματικά πρόστιμα και ποινές φυλάκισης. Μάλιστα, εκτός αυτού, θα έχει δικαίωμα ιδιοκτήτης της σχολής μουσικής που σας δίδαξε πληρωμή να ζητήσει αποζημίωση εκδίδοντας τη γνώση που σας έδωσε πληρωμή αλλού δωρεάν. Διαπραγματεύσεις. Ενώ οι επίσημες διαπραγματεύσεις ξεκίνησαν τον Ιούνιο του 2008, οι προεδρικές συζητήσεις ξεκίνησαν μέσα στο 2006 ανάμεσα στη ΣΥΠΑ και την Ιαπωνία. Υπογραφές και επισημοποιήσεις. Σύμφωνα με το άρθρο 39, η συνθήκη ήταν ακόμα ανοιχτή για νέες υπογραφές μέχρι και την 31 Μαρτίου του 2012. Την 1η Οκτωβρίου του 2011 έλαβε θέση η πρώτη διαδικασία υπογραφής της συνθήκης στο Τόκιο, κατά την οποία η ΗΠΑ, η Αυστραλία, ο Καναδάς, η Ιαπωνία, το Μαρόκο, η Νέα Ζηλανδία, η Σιγκαπούρη και η Νότια Κορέα υπέγραψαν. Στις 26 Ιανουαρίου του 2012, η Ευρωπαϊκή Ένωση και 22 κράτη-μέλη της υπέγραψαν τη συνθήκη στο Τόκιο, αλλά με αρχή το πάγωμα της Πολωνίας. Όσον αφορά τη συνθήκη, στη συνέχεια το Εθνικό Κοινοβούλιο στη Γερμανία, την Ολλανδία, την Αυστρία, την Τσεχία, τη Ρουμανία, τη Βουλγαρία, τη Λετωνία και την Κύπρο, μετά από έντονες αντιδράσεις, έκαναν το ίδιο. Μετά την υπογραφή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις 26 Ιανουαρίου του 2012, ο Ευρωπαίος διαπραγματευτής Καντέρα Ρίφ παραιτήθηκε από τη θέση του λέγοντας: «Θέλω να στείλω ένα δυνατό σήμα για να δείξω τη γνώμη του λαού σε σχέση με αυτή την ανεπίτρεπτη κατάσταση. Δεν θα βάλω μέρος σε αυτή τη μασκαράδα».
Το νομοσχέδιο δεν ισχύει ακόμα, μιας και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα πρέπει να το εγκρίνει, πράγμα που προβλεπόταν να συμβεί τον Ιούνιο του 2012, το οποίο όμως δεν είναι σίγουρο ότι θα συμβεί, μιας και η Κομισιόν παρέπεψε τη συνθήκη για έλεγχο νομιμότητας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο στις 22 Δευτέρου μετά από πανευρωπαϊκές αντιδράσεις. Λοιπόν, τώρα θα σας μιλήσουμε για τα κινήματα ΑΚΤΑ. Οι υποστηρικτές δήλωσαν ότι θα βοηθήσει στην προστασία θέσεων εργασίας και ότι δεν εισάγει κάποια αλλαγή στους υπάρχοντες κανονισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την προστασία των πνευματικών δικαιωμάτων. Από την άλλη πλευρά, οι επικριτές θεωρούν ότι η συνθήκη αυτή πλήττει την ελευθερία της πληροφόρησης επειδή θα καταστήσει ευκολότερο για τις χώρες που θα την επικυρώσουν να επιβάλλουν τιμωρίες ακόμη και όταν παραβιάζει τα copyright για μη εμπορικούς σκοπούς. Δεν είναι ιδιαίτερο τυχαίο ότι αυτό συμβαίνει μετά τη χρονιά της Αραβικής Άνοιξης, των κινημάτων αγανάκτησης και εξέργησης απανταχού του πλανήτη και της διεθνής οικονομικής κρίσης που κανονίζει την Ευρώπη. Ο ακτιβισμός για τα ψηφιακά δικαιώματα γενικά πέτυχε να σημειώσει από τα αποτελέσματα εφ' αυτού οποιοδήποτε εκτός από την ΗΠΑ ότι το ιστορικό κίνημα πολιτικών δικαιωμάτων έχει ορθώσει το ανάστημα και στο διαδίκτυο, αλλά στους δικαστικούς αγώνες εδώ και χρόνια και αντιμετωπίζεται συστηματικά και με σοβαρότητα τις αντιδημοκρατικές εξεργέσεις κυβέρνησεων όπως του Κλίντον, Μπούς και Ομπάμα. Τώρα είναι η άποψη του κόμματος των πειρατών. Το κόμμα των πειρατών Protect IMP Act. Η ΠΑΕΠΑ είναι μια ανακατασκευή. Η ΠΑΕΠΑ είναι μια ανακατασκευή ενός προηγούμενου νομοσχεδίου, το ΚΟΙΚΑ, το οποίο απέτυχε να ψηφιστεί το 2010. Δηλαδή, η Σύγκλιτος ψήφισε το νομοσχέδιο, αλλά ο γερουσιαστής Ρομ Βάιντεν το πάγωσε. Τι προβλέπει? Το νομοσχέδιο έχει ως στόχο να δώσει στις ΗΠΑ και τους κατοχυρωμένους κατόχους των πνευματικών δικαιωμάτων περισσότερα εργαλεία για να αποκτήσουν πρόσβαση σε ιστοσελίδες απατεώνων γεμάτες με πειρατικό υλικό, ειδικότερα σε αυτές εκτός των ΗΠΑ. Το νομοσχέδιο λέει ότι δεν αλλάζει κανένα ήδη υπάρχοντα νόμο σχετικά με τα πνευματικά δικαιώματα, απλώς δίνει τη δυνατότητα έκδοσης δικαστικών εντολών ενάντια σε ιστοσελίδες που έχουν δημιουργηθεί για διανομή παράνομου υλικού, επειδή συνήθως ο διοκτήτης ή ο χρήστης δεν μπορεί να εντοπιστούν. Από τη στιγμή που η δικαστική εντολή εκδοθεί, απαγορεύεται σε άλλες ιστοσελίδες να πληρώσουν ή να πληρωθούν από τη συγκεκριμένη ιστοσελίδα για διαφημίσεις και είναι αναγκασμένες να αφαιρέσουν οποιοδήποτε σύνδεσμο προς τις ιστοσελίδες αυτές. Αν δεν υπακούσουν, κινδυνεύουν και αυτά με μπλοκάρισμα της IP τους στο διαδίκτυο. Αυτό ισχύει για μηχανές έβρεσης, οι οποίες θα πρέπει να σβήσουν όλα τα αποτελέσματα έβρεσης για αυτές τις σελίδες.